Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι η Γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Σήμερα δεν θα σας απασχολήσω πάρα πολύ. Μιας και σιγά σιγά μπαίνουμε στην Άνοιξη, είναι καιρός για ένα ξεκαθάρισμα, να το πω έτσι. Και υπάρχουν κάποια φυτά τα οποία δυστυχώς δεν θα μπορέσουν να επανέλθουν στην αρχική τους κατάσταση. Και έχω περιμένει πάρα πολύ ώστε μήπως πάρουν τα πάνω τους ή δεν ξέρω τι, αλλά δεν νομίζω ότι θα γίνει κάτι τέτοιο και δεν νομίζω ότι η κατάσταση θα αλλάξει, οπότε αποφάσισα ότι μάλλον πρέπει να τα διώξω από την συλλογή και για να καθαρίσω το δικό μου το μυαλό, αλλά και για να μην έχω στον χώρο τέλος πάντων φυτά τα οποία δεν πρόκειται ποτέ να είναι στην καλύτερη τους κατάσταση. Οπότε σήμερα αυτό που θα κάνουμε θα είναι το να διώξουμε κάποια φυτά από τη συλλογή. Το πρώτο φυτό το οποίο θα διώξουμε είναι ένα φυτό το οποίο δεν πίστευα ποτέ ότι θα διώξω, αλλά δυστυχώς δεν μπορώ να το προσφέρω μέσα στο σπίτι τις κατάλληλες συνθήκες και όσο και αν έχω προσπαθήσει δεν φτιάχνει καθόλου. Θέλει πολύ παραπάνω υγρασία από αυτό που μπορώ να το προσφέρω, θέλει και πολύ παραπάνω φως από αυτό που μπορώ να το προσφέρω. Και παρόλο που προσπάθησα και έκανα μια αρχική προσπάθεια, δεν θα φτιάξει. Και είναι το πλατικέρι, το οποίο όπως βλέπετε είναι σε μια άθλια κατάσταση. Δεν θα πάρει ποτέ τα πάνω του και δεν θα γίνει ποτέ καλά. Τα κεντρικά του τα φύλλα είναι τελείως ξεραμένα και ορίστε σκίζονται, δεν μπορώ να κάνω απολύτως τίποτα. Και ακόμα και αν πάρει νερό, θα είναι καλά αυτά τα φύλλα για λίγο, αλλά τα πλατιά φύλλα δεν θα φτιάξουν ποτέ. Και επειδή δεν μπορώ να το διορθώσω και επειδή δεν πρόκειται σε αυτό το σπίτι να μπορέσω να του προσφέρω ό,τι χρειάζεται, θα το διώξουμε. Και θα διώξουμε και το μος. Επίσης δεν είμαι ικανοποιημένη με αυτό εδώ πέρα το μος το οποίο είχα πάρει. It's okay. Κάποια στιγμή θα το ξαναπροσπαθήσουμε το πλατικέριο, γιατί είναι κάτι το οποίο θα ήθελα πάρα πολύ στην συλλογή. Θα προσπαθήσω να γίνω καλύτερη σε αυτό. Γιατί είναι φυτά τα οποία θα ήθελα. Το μος είναι επίσης, ούτε καν το μος δεν κράταγε υγρασία. Είναι, τέλος πάντων, ίσως είναι και δικό μου λάθος ως προς το μος. Έπρεπε να είχα πάρει ίσως κάτι άλλο. Αυτό εδώ πέρα δεν θα φτιάξει λοιπόν. Και παρόλο που τα φύλλα φαίνονται απλά αφυδατωμένα, δεν θα πάρουν ποτέ τα πάνω τους. Οπότε είπα να το αφήσουμε και να το δοκιμάσω κάποια άλλη στιγμή που ίσως να αισθάνομαι λίγο πιο... να έχω λίγο μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση επάνω σε αυτό το κομμάτι. Οπότε... προς το παρόν θα φύγει. Επίσης σας έχω πει ότι απεχθάνομαι πλήρως το μος στα χέρια. Αυτά δεν βγαίνουν. Θα τα βγάλω ό,τι έχω. Λοιπόν, οπότε πάει το ένα. Να ξέρετε ότι δεν αισθάνομαι καθόλου καλά γι' αυτό. Αλλά τέλος πάντων θα το προσπεράσουμε. Και όσον αφορά το άλλο φυτό το οποίο πρέπει να φύγει από το σπίτι, πολύ δραματικό έχει γίνει το βίντεο σήμερα. Ίσως γιατί εγώ δεν αισθάνομαι καλά. Κοιτάζω πάνω γιατί είναι τόσο ψηλά. Είναι ο φοίκος ολιράτα. Ο φοίκος ολιράτα είναι ένα από τα πρώτα... Δεν μπορώ να σας το δείξω το μεταξύ κιόλας. Δηλαδή μπορώ να σας δείξω αυτό.
Είναι 2 μέτρα, δεν μπορώ να κάνω κάτι. Δεν το βλέπετε καν. Τέλος πάντων, θα σας το δείξω, θα το κόψω. Είναι από τα πρώτα φυτά τα οποία πήραμε στο σπίτι. Ήταν γεμάτος, ήταν όλος πράσινος. Ήταν ήδη πολύ ψηλό φυτό και τον είχαμε πάρει τότε γιατί ήταν πάρα πολύ φθηνός. Είχε 17 ευρώ. Και ήταν ήδη... ήταν πάνω από 1,5 μέτρο. Πρέπει να ήταν τουλάχιστον... ήταν πιο ψηλό, πρέπει να ήταν τουλάχιστον 1,70, 1,80. Όχι, πολύ είπα 1,80. Πρέπει να ήταν τουλάχιστον 1,70. Τέλος πάντων, ήταν όλο πράσινο και είχε πάρα πολύ μεγάλα και πάρα πολύ ωραία φύλλα και ήταν και πάρα πολύ φθηνός. Οπότε τον είχαμε πάρει και στην αρχή είχε βγάλει κάποια φύλλα. Αλλά μετά καθώς παίρναγαν οι μήνες το φυτό δεν πήγαινε πάρα πολύ καλά. Δεν έχω το κατάλληλο φως μέσα στο σπίτι. Θέλουν πάρα πολύ φως και κάθε φορά που του έδινα έστω και λίγο φως, παραπάνω από αυτό που μπορεί να έχει συνηθίσει, κατευθείαν γέμιζε, πώς το λένε, κοκκινίλα. Πώς το λένε, κάπως το λένε. Δεν θυμάμαι πώς το λένε. Τώρα δεν έχει, ας πούμε, για να σας το δείξω. Τέλος πάντων, όταν τους φύγους λιράτα, όταν ξαφνικά τους βλέπει φως, υπάρχει πιθανότητα τα φύλλα να αρχίσουν να έχουν πάρα πολλές κόκκινες πιτσίλες. Αυτό συμβαίνει γιατί κυριολεκτικά τα κύτταρα, τέλος πάντων, δεν μπορούν να ελέγξουν το τόσο πολύ φως και είναι σαν να σπάνε. Οπότε ξεκίνησε να έχει κάποια φύλλα πέφτανε και το αποκορύφωμα ήταν όταν τον Οκτώβρη είχα εγώ άδεια και πήγαμε 1 εβδομάδα στο χωριό. Όταν γυρίσαμε από το χωριό, ξαφνικά στο πάτωμα είχε 11 φύλλα. Οπότε κατάλαβα ότι δεν πάει πάρα πολύ καλά. Τώρα το πρόβλημα είναι ότι πρέπει να το κόψουμε με προσοχή, γιατί οι φύκοι έχουν γάλα. Πρώτα θα κόψουμε... δεν μπορώ να το κόψω. Αυτό είναι. Αυτό έχει μείνει. Το οποίο δεν θα βγάλει και τίποτα. Ήδη τα μεγάλα φύλλα έχουν αρχίσει και παίρνουν την κατηφόρα. Βλέπουμε το γάλα εδώ πέρα που αρχίζει και μαζεύει. Και μετά είναι αυτό το κομμάτι που θα φύγει όλο όπως είναι. Θα κρατήσουμε το γλαστράκι βέβαια. Αλλά ναι. Θα μπορούσα να δοκιμάσω στο νερό, αλλά δεν θα το κάνω. Γιατί ξέρω ότι στο σπίτι εδώ πέρα μέσα δεν πρόκειται να αλλάξει κάτι. Ίσως να το δοκιμάσω.
Έχει οφθαλμό εδώ πέρα. Μισό λεπτό. Ένα καπάκι οξυζενέ. Μισό λεπτό. Θα το δοκιμάσουμε. Ναι, θα το δοκιμάσουμε. Θα το αφήσουμε για λίγο στο νερό και θα το δοκιμάσουμε. Μήπως και. Ποτέ δεν ξέρεις. Λοιπόν και wow. Αναρωτιέμαι πώς είναι οι ρίζες εντωμεταξύ. Μπα. Δεν τρελάθηκα κιόλας. Και λέει μου σκίζεται η σακούλα και πέφτει όλο πάνω στο χαλί. Λοιπόν. Πια. Αυτά. Θα δούμε πώς θα πάνε. Γεμίσαμε παντού γάλατα. Θα δούμε πώς θα πάει. Λοιπόν, έχει αρχίσει εδώ και βγαίνει το... Τώρα δεν θα μπορείτε να το δείτε, αλλά έχει αρχίσει και βγαίνει το γάλα και κάνει κλωστές μέσα στο νερό. Λοιπόν, θα το βάλουμε εδώ κοντά στο παράθυρο και θα δούμε πώς θα πάει. Θα το προσπαθήσω. Θα δω μήπως θα ρίξουμε και λίπασμα μέσα και θα δω. Αν βγάλει ρίζα, θα το ξαναβάλουμε, θα το βάλουμε σε πόν. Γιατί δεν ήταν σε πόν, ήταν σε χώμα. Δεν είχα μπει ποτέ στη διαδικασία να το βάλω σε πόν, γιατί έβλεπα πολύ απλά ότι δεν πάει, δεν τραβάει. Λοιπόν, οπότε αυτά. Όλοι έχουμε αυτές τις στιγμές που κάποια φυτά δεν τραβάνε μέσα στον χώρο μας. It's okay. Πάντα μπορούμε να ξαναπροσπαθήσουμε. Και δεν ταιριάζουν σίγουρα όλα μας τα φυτά μέσα στα σπίτια όλων μας. Οπότε ναι, συμβαίνουν αυτά. Επίσης άσχετο, δεν είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό το βάζω. Είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό το βάζω.
Λοιπόν, οπότε, αυτά για σήμερα. Ελπίζω να σας κρατήσαμε καλή παρέα. Δεν πειράζει αν από και που έχουμε καμιά αποτυχία. Φυτά είναι, δεν έγινε και κάτι. Υπάρχουν πολλά άλλα που μπορούμε να αγοράσουμε και να έχουμε. Οπότε, αυτά από εμένα σήμερα. Να σας θυμίσω να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο. Είμαι η Χαρά και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!